Μπράβο. Πίσω το χέρι. Πίσω το χέρι. Κέρασαν από κάτω. Πιο ψηλά. Τράβα τον αγώνα, πιο ψηλά. Γύρνα τον τώρα. Μάριε, γύρνα τον. Εσύ γύρνα. Με δύναμη. Κοντά του. Λίγο. Λίγο, Πέτρο. Λίγο. Πίεσε λίγο. Μπράβο, Μάριε. Πέτρο, πίεσε. Πέτρο. Μπράβο, Μάριε. Πίεσε λίγο ακόμα. Μπράβο, Μάριε. Γύρνα. Πέτρο, πίεσε κι άλλο Μάριο. Μπράβο Μάριο, μπράβο. Πίεσε Πέτρο, θέλω. Μπράβο. Όχι καραγκιόζες ρε οι ανθρώποι. Γι' αυτό δεν έρχονται. Γι' αυτό δεν πρέπει να το παίρνει στην πάλια γιατί είναι άχρηστη. Έτσι είναι. Μην αγώνεσαι. Αλλά όχι, πήγε κάτω κοντά στο γιατρό. Δεν πάμε καλά. Δεν πιάνει, Αλάρος. Πάνω του Μάριο. Μπράβο! Μπράβο Μάριο! Κάτω! Μπράβο! Μάριε, κοντά και γύρισε τον. Κοντά και γύρισε τον. Όπως σας πρόβλημα. Πάλι κοντά και γύρνα τον. Κοντά του, κόλλα του. Σήκωνε και λίγο το κεφάλι. Σήκωνε το κεφάλι του και τράβα. Τράβα τον αγώνα. Πιέσου με προς τα πίσω, πιέσου. Μην περάσει πίσω, μην περάσει, πιέσου. Βάλε το χέρι στα πλευρά ρε Μάριο. Ίστα. Στα πλευρά του αντιπάλου, όχι στα δικά σου. Μπράβο Μάριο, πάνω. Από κάτω στα πλευρά Μάριο. Κάτω Μάριο. Πίεσε. Πέρασε το χέρι σου Μάριο. Δεν πειράζει, εκεί. Πίεσε. Πίεσε. Μάριο, Πίεσε, Πέτρο. πέρασε το χέρι σου από κάτω. Όσο μπορεί. Δεν πειράζει. Μη σου φύγει. Μη σου φύγει εκεί. Μη σου φύγει. Μπράβο. Μη σου φύγει. Πίεσε, Πέτρο, πίεσε και θα σου φύγει. Μάριε, κοντά του. Πάμε, πίεσε, Πέτρο. Κοντά του και τον γυρίζουμε. Μία κίνηση είναι. Τράβα τον ρε Μάριο, τράβα τον. Τράβα τον τώρα, τράβα τον προς τα δω. Προς τα δω, τράβα, με δύναμη. Τι τελειώνω χρόνο, δε. Μπράβο, Μάριε. Μπράβο. Μάριε, χαμηλά.